23 Φεβρουαρίου του 532 μετά Χριστόν. Η θεμελίωση του ναού της του Θεού Αγίας Σοφίας. Στον λόφο που υψώνεται πάνω από την είσοδο του κεράτιου κόλπου, ο Βυζαντινός αυτοκράτορας Κωνσταντίνος ο Μέγας αποφάσισε να ανεγείρει ένα σύμπλεγμα λαμπρών οικοδομημάτων, που θα απάρτιζε το διοικητικό κέντρο της αυτοκρατορίας του. Εκεί δέσποζε το μεγάλο παλάτι, πίσω του ο υπόδρομος και δίπλα του η ξυλόστεγη τρίκλητη, η πεντάκλητη βασιλική της του Θεού Αγίας Σοφίας. Ο ναός αυτός ολοκληρώθηκε από τον γιο του, Κωνσταντίνο τον δεύτερο το 360, αλλά σχεδόν 40 χρόνια αργότερα πυρπολήθηκε από υποστηρικτές του Αγίου Ιωάννη του Χρυσοστόμου. Το 415 ο Θεοδόσιος ο δεύτερος εγγενίασε τη δεύτερη βασιλική της Αγίας Σοφίας, η οποία και αυτή καταστράφηκε από πυρκαγιά κατά τη διάρκεια της τάσης του Νίκα το 532. Η τρίτη κατά σειρά Αγία Σοφία ήταν ο επιβλητικότερος και ο λαμπρότερος ναός της χριστιανοσύνης έως τότε. Τα θεμέλια του ναού τέθηκαν την 23η Φεβρουαρίου του 532 και η ανοικοδόμησή του διήρκεσε μόλις 6 χρόνια. Δυστυχώς, όμως, κανείς από τους δύο σπουδαίους αρχιτέκτονες της Αγίας Σοφίας δεν κατάφερε να δει ολοκληρωμένο το μεγαλόπρεπο ναό. Ο Ανθέμιος ο Τραλιανός απεβίωσε 2 χρόνια μετά την έναρξη των εργασιών και ο Ισίδωρος ο Μιλήσιος λίγους μήνες πριν από τα εγγένεια, τα οποία έλαβαν χώρα στις 27 Δεκεμβρίου του 537. Στο εργοτάξιο της Αγίας Σοφίας εργάστηκαν συνολικά 10.000 τεχνίτες και ο προϋπολογισμός της κατασκευής, με σημερινές τιμές, ανήλθε στο 1,7 δισεκατομμύριο ευρώ. Ο ναός είχε χωρητικότητα 23.000 ατόμων και επί των ημερών της βασιλείας του Ιουστινιανού απασχολούνταν 1.000 κληρικοί. Η Αγία Τράπεζα ήταν εξ ολοκλήρου κατασκευασμένη από άργυρο, που ζύγιζε 322 κιλά, ενώ γενικότερα στο χώρο του ιερού χρησιμοποιήθηκαν σχεδόν 13 τόνοι αργύρου. Όσον αφορά τον εσωτερικό διάκοσμο, ορθομαρμαρώσεις από πολύχρωμα μάρμαρα κάλυπταν τους τοίχους έως και το ύψος του υπερώου, από όπου ορθώνονταν χρυσά ψηφιδωτά που κάλυπταν το υπόλοιπο των τοίχων και την οροφή. Τον 7ο με 8ο αιώνα δημιουργήθηκαν οι πρώτες εικονιστικές παραστάσεις, οι οποίες καταστράφηκαν από τους εικονομάχους μεταξύ των ετών 726 και 842. Σήμερα τα περισσότερα διασωθέντα ψηφιδωτά χρονολογούνται από τον 10ο με 12ο αιώνα, απεικονίζοντας συνήθως αυτοκράτορες σαν Αγίους να προσφέρουν δώρα στον Χριστό και την Παναγία. Το παλαιότερο σωζόμενο μετά την εικονομαχία ψηφιδωτό θεωρείται ότι είναι αυτό της Παναγίας της Βρεφοκρατούσας στον Ανατολικό Θόλο και του Αρχάγγελου Γαβριήλ. Πιθανολογείται ότι αυτά φιλοτεχνήθηκαν πάνω σε προϋπάρχον χρυσό φόντο του 6ου αιώνα, ακολουθώντας σχεδιαστικά τις προεικονομαχίας παραστάσεις. Η Κωνσταντινούπολη είναι μια ιδιαίτερα σεισμογενής περιοχή, κάτι το οποίο γνώριζαν οι μηχανικοί της Αγίας Σοφίας. Έτσι προτίμησαν να χρησιμοποιήσουν ελαφριά και εύκαμπτα δομικά υλικά, που θα απορροφούσαν τους κραδασμούς και δεν θα ασκούσαν μεγάλες πιέσεις στα ευαίσθητα σημεία του κτηρίου. Αυτά ήταν ο κεντρικός τρούλος, τα ημιθόλια και τα τόξα. Μ' όλα τα αυτά το 557 ένας σεισμός κατέστρεψε τον κεντρικό τρούλο, συμπαρασύροντας την αψίδα της κόνχης και ισοπεδώνοντας το κυβόριο με την Αγία Τράπεζα. Την αποκατάσταση των ζημιών ανέλαβε ο ανιψιός του Ισίδωρου του Μιλήσιου, ο Ισίδωρος ο Νεότερος, ο οποίος σχεδίασε έναν νέο, μικρότερο σε διάμετρο αλλά μεγαλύτερο σε ύψος θόλο. Το 869 μια πυρκαγιά και ένας νέος σεισμός προκάλεσαν την κατάρρευση του δυτικού ημιθόλιου. Τότε κατά τη φάση των εργασιών αποκατάστασης πιθανολογείται ότι κατασκευάστηκαν και οι 4 αντιρρίδες στη δυτική πλευρά. Το 989 ένας ακόμη σεισμός προκάλεσε την καταστροφή τμήματος του κεντρικού θόλου, του οποίου η επισκευή διήρκεσε 105 χρόνια. Στην τοιχόπυα τα συνολικώς 100 παράθυρα εκτονώνουν τα μεγάλα φορτία βάρους του ναού και στο εσωτερικό οι μονολιθικοί κύονες στηρίζουν το υπερό και την περίτεχνη στέγη. Όσον αφορά τον κεντρικό θόλο, αυτός εδράζεται σε 4 μεγάλους πεσούς, δηλαδή κτιστές κολόνες, που ενώνονται μεταξύ τους με τόξα. Οι τελευταίοι υποβαστάζονται με σιδερένιους δοκούς και συνδέονται με χιτομόλιβδο, ώστε να έχουν ευκαμψία σε περίπτωση ταλάντωσης. Ανάμεσα στα τόξα και στον τρούλο μεσολαβεί μια στεφάνη 40 παραθύρων, που απορροφά τα φορτία της στέγης, αποτρέποντας τη δημιουργία ρογμών επί του θόλου. Επιπλέον εισάριθμες μολύβδινες ραβδόσεις ξεκινούν από κάθε παράθυρο και συναντιούνται στην κορυφή του τρούλου, αποτελώντας το σκελετό του θόλου, ο οποίος χτίστηκε με ροδιακή ελαφρόπετρα. Μόλις στα τέλη του 20ου αιώνα οι επιστήμονες κατάφεραν να εξακριβώσουν την ακριβή χημική σύσταση του κονιάματος της ανοδομής, που εξασφαλίζει την αντισεισμική προστασία του οικοδομήματος. Τα βασικά συστατικά στοιχεία των οπτόπληθων προέρχονται από τη Ρόδο, όπου αυθονεί ένας εξαιρετικής ποιότητας άργυλος.
Το 1999 ένας ειδικός επιστήμονας που εξειδικευόταν την αντισεισμική προστασία του Πάνθεου της Ρώμης μελέτησε την Αγία Σοφία. Σε μία ψηφιακή προσομοίωση σεισμού διαπίστωσε ότι το βυζαντινό αυτό μνημείο μπορεί να αντέξει μέχρι και 8,4 ρίχτερ. Η πρόσβαση στην Αγία Σοφία γινόταν από 5 θύρες, οι οποίες οδηγούσαν στον πρώτο θάλαμο του ναού, τον Εξονάρθηκα. Από εκεί οι άριθμες πόρτες επικοινωνούσαν με τον Εσονάρθηκα, από όπου 9 πύλες παρήχαν την πρόσβαση στον κυρίως ναό. Η κεντρική ονομαζόταν Αυτοκρατορική, γιατί χρησιμοποιούνταν αποκλειστικά από τον Αυτοκράτορα. Αυτές ήταν ξύλινες και επικαλυμμένες με επιχρυσώμενο χαλκό. Οι σημερινές θύρες χρονολογούνται από την εποχή του Αυτοκράτορα Θεόφιλου, το 829 με 842. Ο τρούλος της Αγίας Σοφίας παραμένει ένα αρχιτεκτονικό θαύμα, ξεπερνώντας σε βαθμό δυσκολίας την κατασκευή ακόμη και των τεράστιων θόλων του Πάνθεου και της Βασιλικής του Αγίου Πέτρου στη Ρώμη. Στην Αγία Σοφία ο τρούλος έχει κατακόρυφο 14 μέτρα και διάμετρο 31 μέτρα. Ο θόλος του Αγίου Πέτρου έχει κατακόρυφο 57 μέτρα και διάμετρο 42 μέτρα. Το Πάνθεον έχει κατακόρυφο 43 μέτρα και διάμετρο 42 μέτρα. Συνεπώς ο μαθηματικός λόγος του τρούλου της Αγίας Σοφίας είναι 2,21, του Αγίου Πέτρου 0,74 και του Πανθέου 0,98, που σημαίνει ότι όσο ο σχετικός μαθηματικός λόγος είναι μεγαλύτερος της μονάδας, τόσο πιο δύσκολη είναι και η στήριξή του. Συνεπώς ο βαθμός δυσκολίας της ανοικοδόμησης του τρούλου της Αγίας Σοφίας είναι ο υπερδιπλάσιος από αυτόν του κατά 10 αιώνες νεότερου Αγίου Πέτρου. Σχετικά με τον δεύτερο όροφο της Αγίας Σοφίας, η πρόσβαση γίνεται από το κλιμακοστάσιο στον Άρθηκα. Το τμήμα του που έχει οπτική επαφή με τον κυρίως ναό χρησιμοποιούνταν ως γυναικονίτης. Στα νότια του ορόφου εκτείνεται μία στοά, η οποία διαχωρίζεται από τον υπόλοιπο χώρο με μία διπλή μαρμάρινη θύρα και που αρχικά προοριζόταν για την αυτοκράτηρα και τη συνοδεία της, αλλά στη συνέχεια χρησιμοποιήθηκε και για τις συνεδριάσεις των μελών του Πατριαρχείου. Από τα τέλη του 10ου αιώνα, τη φύλαξη της αίθουσας ανέλαβαν οι βαράγγοι μισθοφόροι, οι οποίοι άφησαν τα ίχνη τους με τη χάραξη ρουνικών επιγραφών επί των θυρών. Στην άλλη άκρη της ίδιας αίθουσας μία μικρή θύρα οδηγούσε σε ένα κρυφό δωμάτιο. Από εκεί ένας διάδρομος εντός της μεγάλης νοτιοανατολικής αντιρρίδας κατέληγε στην εξωτερική πλευρά του κτηρίου, επικοινωνώντας με τον αντίστοιχο πρώτο όροφο του εφαπτώμενου περιστηλίου του Αυγουστέου, μία περίστηλη αυλή για αυτοκρατορικές εκδηλώσεις. Μέσω αυτού του διαδρόμου και ακολουθώντας μία πορεία προς τα ανατολικά, ο διάδρομος κατέληγε στη Μαγνάβρα, δηλαδή την αίθουσα του θρόνου. Κατά αυτόν τον τρόπο το αυτοκρατορικό ζεύγος είχε πρόσβαση στο ναό όταν δεν επιθυμούσε να κάνει επίσημη είσοδο από το ισόγειο. Συνάμα αυτή η διαδρομή αποτελούσε και μία έξοδο κινδύνου. Το 1204 οι σταυροφόροι άλωσαν την πόλη και προέβησαν σε μία από τις μεγαλύτερες λαιλασίες στην παγκόσμια ιστορία. Η αυτοκρατορική τάφη και το σύνολο σχεδόν των κλασικών μνημείων κατακερματίστηκαν. Τα χρυσά έπιπλα και οι αργυρές λιχνίες της Αγίας Σοφίας μετατράπηκαν σε άμορφη μάζα από την πυρκαγιά. Η αργυρή και στολισμένη με πολύτιμους λίθους Αγία Τράπεζα τεμαχίστηκε και μοιράστηκε στους πλιατσικολόγους. Τεράστια απώλεια για την παγκόσμια πολιτιστική κληρονομιά ήταν η καταστροφή σημαντικού αριθμού χάλκινων αγαλμάτων της κλασικής αρχαιότητας, τα οποία τεμαχίστηκαν και κατέληξαν στα χυτήρια. Από την Αγία Σοφία ξυλώθηκαν τα ψηφιδωτά και καταστράφηκε ότι ήταν κατασκευασμένο από πολύτιμα μέταλλα. 400.000 μάρκα προήλθαν από τη χύτευση μόνο των αργυρών αντικειμένων του ναού. Το 1261 η πόλη ανακτήθηκε από τους Βυζαντινούς, αλλά η Αγία Σοφία είχε απογυμνωθεί από τους θησαυρούς της και είχε υποστεί μεγάλες φθορές. Από την εποχή εκείνη χρονολογείται η παράσταση της Δέησης, δηλαδή η Παναγία και ο πρόδρομος να οικετεύουν τον Χριστό την ημέρα της Δευτέρας Παρουσίας, που θεωρείται ένα από τα ομορφότερα ψηφιδωτά της Αγίας Σοφίας και το πρώτο με καλλιτεχνικές επιρροές από την Αναγέννηση. Επί των ημερών της βασιλείας του δεύτερου αυτοκράτορα μετά την εκδίωξη των Σταυροφόρων, του Ανδρώνικου του δεύτερου, μεταξύ των ετών 1282 και 1328, χτίστηκαν οι αντιρρίδες στη νότια και τη βόρεια πλευρά του ναού, καθώς και τα συμπαγή υποστηλώματα στην Κόνχη. Το 1344 παρουσιάστηκαν μεγάλες ρογμές στον κεντρικό τρούλο και 2 χρόνια αργότερα, μετά από έναν ισχυρό σεισμό, κατέπεσε ένα τμήμα του, η ανατολική αψίδα και το παρακείμενο ημιθόλιο. Πλέον ήταν ένας απογυμνωμένος ναός με διαλυμένες κοιονοστοιχίες και κατεστραμμένα ψηφιδωτά. Τότε ο αυτοκράτορας Ιωάννης ο Έκτος Καντακουζινός ανέθεσε στον Γεώργιο Συναδεινό Αστρά και τον Ιταλό Τζοβάνι Περάλτα την επιδιόρθωση του οικοδομήματος.
Οι εργασίες διήρκεσαν 7 χρόνια και ο ναός απέκτησε εκ νέου την έγκλη του με κορυφαίο καλλιτέχνημα το νέο ψηφιδωτό του Παντοκράτορα στον Τρούλο. Το πρωινό της 29ης Μαΐου 1453 τα γυναικόπαιδα κλειδαμπαρώθηκαν πίσω από τις μεγάλες πόρτες του ναού ελπίζοντας σε ένα θαύμα. Το θαύμα όμως δεν έγινε ποτέ και έως το βράδυ της ίδιας ημέρας θα άλλαζε όρους της παγκόσμιας ιστορίας. Αμέσως μετά την άλωση ο Σουλτάνος Μωάμεθ ο δεύτερος ο Πορθητής μετέτρεψε το ναό στο μεγάλο τέμενος της Αγίας Σοφίας. Το παράδοξο είναι ότι, αν και η Ισλαμική θρησκεία είναι ανικονική, τα μεγάλα ψηφιδωτά δεν επικαλύφθηκαν ή δεν καταστράφηκαν άμεσα, αλλά σταδιακά μετά από αιώνες. Ο θαυμασμός του Μωάμεθ για το μνημείο αυτό ήταν τόσο μεγάλος, που ενδεικτικά αναφέρεται ότι ο ίδιος με τα χέρια του θανάτωσε έναν στρατιώτη του, όταν ο τελευταίος μεθυσμένος άρχισε να γκρεμίζει τα ψηφιδωτά με ένα ρόπαλο. Πολλά από τα βυζαντινά κτίρια που πλαισίωναν τον μεγάλο ναό άλλαξαν χρήση ή καταδαφίστηκαν. Σήμερα στο πλάι της βορεινής πλευράς της Αγίας Σοφίας στη θέση του Αυγουσταίου, δεσπόζουν τα μαυσολεία των Σουλτάνων Σελίμ του Πρώτου και Μουράτ του Τρίτου, ενώ το βυζαντινό βαπτιστήριο ανακατασκευάστηκε σε μαυσολείο του Μουσταφά του Πρώτου στα τέλη του 16ου με αρχές του 17ου αιώνα. Σταδιακά το μεγάλο τέμενος περιβλήθηκε από 4 μιναρέδες. Ο πρώτος ανεγέρθηκε από τον Μωάμεθ πάνω σε έναν πύργο του κλιμακοστασίου στα νοτιοδυτικά του κτηρίου. Οι σημερινοί μιναρέδες είναι έργα του αρχιτέκτονα Μιμάρ Σινάν και χρονολογούνται από το δεύτερο μισό του 16ου αιώνα. Όσον αφορά το εσωτερικό, μόλις το 1717 το μεγαλύτερο μέρος των σωζόμενων ψηφιδωτών καλύφθηκε με κονίαμα, ενώ το 1738 ένα μεγάλο τμήμα της νότιας στοάς μετατράπηκε σε βιβλιοθήκη του Μαχμούτ του Πρώτου. Ο Σουλτάνος Αμπντούλ Μετζίτ ο Πρώτος, μεταξύ των ετών 1840 και 1860, θέλησε να δώσει έναν ευρωπαϊκό αέρα στην Κωνσταντινούπολη. Γι' αυτόν τον λόγο κάλεσε ξένους αρχιτέκτονες, οι οποίοι επιδόθηκαν σε έναν κατασκευαστικό οργασμό με ανοικοδομήσεις επαύλεων και μεγάρων. Το κορυφαίο αρχιτεκτονικό δείγμα εκείνης της περίοδου είναι το ανάκτορο Ντολμά Μπαχτσέ. Τότε τα ελβετικής καταγωγής αδέλφια Γκασπάρ και Τζουζέπε Φωσάτι ανέγειραν πλειάδα κτηρίων σε νέο αναγεννησιακό ρυθμό με οριεντάλ στοιχεία. Το 1847 ανέλαβαν την αποκατάσταση της Αγίας Σοφίας και οι εργασίες ολοκληρώθηκαν 2 χρόνια αργότερα. Τότε κάποιοι Έλληνες διηγήθηκαν στα 2 αδέλφια τον θρύλο της τελευταίας Θείας Λειτουργίας το 1453 και τη μυστηριώδη εξαφάνιση του ιερέα με το δισκοπότηρο. Αυτοί υπέδειξαν στους Φωσάτι μία κρυφή αίθουσα, της οποίας η πόρτα δεν είχε ανοιχτεί μάλλον ποτέ και πιθανότατα να σχετιζόταν με τον εν λόγω μύθο. Θερμή τους παράκληση ήταν το δωμάτιο αυτό, που οι Φωσάτι μετέτρεψαν σε γραφείο τους, να παραμείνει κρυφό από τους Τούρκους και να σφραγιστεί εκ νέου, όταν οι εργασίες θα ολοκληρώνονταν. Έτσι και έγινε. Οι Φωσάτι αποκατέστησαν όλο το ζωγραφικό και τον ψηφιδωτό διάκοσμο του μνημείου. Οι ανθρωπόμορφες παραστάσεις καθαρίστηκαν από τα παλιά επιχρήσματα, συντηρήθηκαν, αποτυπώθηκαν σχεδιαστικά σε χαρτί και εν συνεχεία επικαλύφθηκαν πάλι με γύψο, ενώ ενισχύθηκε η στατικότητα του τρούλου και η μολυβένια στέγη αντικαταστάθηκε με νέα. Στο δάπεδο οι σπασμένες πλάκες επιδιορθώθηκαν και εξωτερικά ολόκληρο το οικοδόμημα χρωματίστηκε, σύμφωνα με την παράδοση της βυζαντινής τοιχοδομίας, αφού η αρχική μαρμάρινη επένδυση με το λευκό μάρμαρο από την προκόνησο του Μαρμαρά είχε καταστραφεί προπολού. Μετά το πέρας των εργασιών η μυστική αίθουσα, γραφείο το Φωσάτι έκλεισε ερμητικά με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που ήταν αρχικά σφραγισμένη. Τον Δεκέμβριο του 2005 η νέα διευθύντρια του Μουσείου της Αγίας Σοφίας Ζάλε Ντεντέογλου ανακάλυψε έναν από τους τελευταίους μη εξερευνημένους χώρους του μνημείου. Την ίδια χρονική περίοδο ο καθηγητής του Πανεπιστημίου της Βιέννης και ιστορικός Πολυχρόνης Ενεπεκίδης ολοκλήρωνε μία δεκαετή έρευνά του, συγκεντρώνοντας και μελετώντας όλο το αρχείο Φωσάτι. Αυτός είχε στα χέρια του όλες τις αναλυτικές μελέτες των Ελβετών αρχιτεκτόνων, καθώς και λεπτομέρειες για το μυστικό γραφείο τους. Έτσι λοιπόν ταυτοποιήθηκε πως το μυστικό ιερό του Παπα της τελευταίας λειτουργίας του 1453, το γραφείο των Φωσάτι και το δωμάτιο της Ντεντέογλου ήταν ένα και το αυτό. Λίγα χρόνια αργότερα ο Γερμανός αρχιτέκτονας Βίλοχελμ Ζάλτσενμπεργκ κατάρτισε μία λεπτομερή κάτωψη του μνημείου, εντοπίζοντας περισσότερες από 300 κρύπτες. Έως σήμερα όλες έχουν εξερευνηθεί, αναστηλωθεί και μερικώς αποκατασταθεί. Σε ένα σχέδιο από το 1850 είναι αποτυπωμένη η αναπαράσταση ενός ταλαιπωρημένου ψηφιδωτού με την απεικόνιση του Χριστού και ενός Αγίου. Πιθανότατα αυτά προέρχονταν από κάποιο παρεκκλήσιο, μάλλον αφιερωμένο στον Άγιο Νικόλαο σε εσωτερικό θάλαμο της Νότιας Αντιρίδας.
Οι υποθέσεις αυτές επιβεβαιώθηκαν όταν ήλθαν στο φως ορισμένες φωτογραφίες από το 1938, στις οποίες διακρίνονται ίχνη ψηφιδωτού διάκοσμου παρόμοιου με τα σχέδια του Ζάλτσενμπεργκ. Μετά τη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας το 1923, η Αγία Σοφία έστεκε λαβωμένη από τη φθορά του χρόνου και την εγκατάλειψη. Τα χρήματα που απαιτούνταν για την επισκευή της ήταν πάρα πολλά και το υποσύσταση κοσμικό κράτος του Κεμάλ δεν μπορούσε να ανταποκριθεί σε αυτές τις ανάγκες. Την ίδια χρονική περίοδο είχε εκδηλωθεί έντονο ενδιαφέρον από την παγκόσμια επιστημονική κοινότητα για τον βυζαντινό πολιτισμό. Έτσι ο Αμερικανός ακαδημαϊκός και αρχαιολόγος Τόμας Ουίτμορ ίδρυσε το Αμερικανικό Βυζαντινό Ινστιτούτο, έχοντας στο πλευρό του το ισχυρό τραπεζικό λόμπι των Ηνωμένων Πολιτειών. Έως το 1930 ο Ουίτμορ μαζί με τον Βρετανό πολιτικό και πρώην Υπουργό Εξωτερικών Τζορτζ Κέρζον και την οικογένεια των τραπεζιτών Ροκφέλερ δεν δυσκολεύτηκε να πείσει τον Κεμάλ να μετατρέψει την Αγία Σοφία σε μουσείο. Η μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε μουσείο εξασφάλισε τη δωρεάν για το τουρκικό κράτος αναστήλωση του μνημείου, αλλά σε εθνικό επίπεδο ήταν το όχημα με το οποίο έκτοτε όλα τα μνημεία της χώρας θα παρουσιάζονταν σαν δημιουργήματα του τουρκικού πολιτισμού και όχι ως κατάλοιπα φιλετικών μειονοτήτων, που είχαν ενσωματωθεί σε μια πολυεθνική αυτοκρατορία. Επιπλέον με αυτόν τον τρόπο η Τουρκία παρουσιαζόταν ως ένα σύγχρονο, κοσμικό κράτος, που δεν είχε καμία σχέση με το παλαιό Οθωμανικό καθεστώς. Το 1931 ξεκίνησαν οι συστηματικές εργασίες για την αποκάλυψη και την αποκατάσταση των ψηφιδωτών της Αγίας Σοφίας. Σταδιακά ήλθαν στο φως αμύθιτης αξίας καλλιτεχνικοί θησαυροί, που ορισμένοι παρέμεναν κρυμμένοι από την εποχή της άλωσης. Το 1935 οι πύλες του μουσείου άνοιξαν για το κοινό, αλλά οι εργασίες συντήρησης και οι αρχαιολογικές ανασκαφές συνεχίστηκαν. Το σύνολο σχεδόν των μεγάλης κλίμακας αναστηλώσεων στο εσωτερικό του μνημείου ολοκληρώθηκε έως τα τέλη της δεκαετίας του 1930. Τη δεκαετία του 1940 οι εργασίες συνεχίστηκαν με βραδύτερους ρυθμούς εξαιτίας του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ενώ τη δεκαετία του 1950 πραγματοποιήθηκαν εκτεταμένες ανασκαφές γύρω από την Αγία Σοφία. Τη δεκαετία του 1980 ξεκίνησε μια σειρά στοχευμένων επεμβάσεων επί του μνημείου, που παρόμοιες συνεχίστηκαν μέχρι προσφάτως. Αρχικώς ερευνήθηκε ο χώρος βόρεια του οικοδομήματος, με επίκεντρο το παλαιό σκευοφυλάκιο. Τη δεκαετία του 1990 αναστηλώθηκαν τα ψηφιδωτά του κεντρικού τρούλου και αφαιρέθηκαν τα κονιάματα από τη βορειοδυτική γωνία και μερικώς από την ανατολική πλευρά. Το 2000 το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο ανέλαβε το σκανάρισμα όλων των τοίχων της Αγίας Σοφίας και ανακάλυψε ψηφιδωτά και εικονογραφίες κρυμμένα πίσω από κονιάματα, ενώ στον κεντρικό τρούλο αποκαλύφθηκαν με ψηφιακό τρόπο τα ίχνη του Παντοκράτορα. Όσον αφορά τα μνημεία στον περίβολο, το 2005-2007 αναστηλώθηκαν τα μαυσολεία των Σουλτάνων στη νότια πλευρά του μνημείου και το 2010 ανακαλύφθηκε το Ιουστινιάνιο βαπτιστήριο στο χώρο του Έθριου. Το 2019 ανακοινώθηκαν τα αποτελέσματα των ερευνών που διενήργησε μια ομάδα Βρετανών και Τσέχων αρχαιολόγων, οι οποίοι εντόπισαν το αυτοκρατορικό βαπτιστήριο. Ο χώρος αυτός χρονολογείται επίσης από την Ιουστινιάνια εποχή και χρησιμοποιούνταν αποκλειστικά από μέλη της βασιλικής οικογένειας. Τότε οι αρχαιολόγοι εκπλήκτοι ανακάλυψαν ότι η γραμμή της τοιχοποιίας του προθαλάμου ήταν πολύ παλαιότερη από την έως τότε θεωρούμενη κατασκευή της. Έτσι λοιπόν ανατρέπεται η θεωρία ότι ο βορειοδυτικός προθάλαμος ανεγέρθηκε την Οθωμανική περίοδο, χρονολογούμενος πλέον από τον 6ο αιώνα, πράγμα που σημαίνει ότι όλα τα προηγούμενα σχέδια της Αγίας Σοφίας πρέπει να αναθεωρηθούν. Στο πλαίσιο των ίδιων ερευνών, ανακαλύφθηκε και μια αρχαία βιβλιοθήκη κάτω από τη μεγάλη αίθουσα, που στηριζόταν σε κοιονοστοιχείες και είχε τη δυνατότητα φύλαξης χιλιάδων ρολών από περγαμηνές. Τον Ιούλιο του 2020 το τουρκικό κράτος αποφάσισε την εκ νέου μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τέμενος. Η απόφαση αυτή δεν ήταν κεραυνός εν αιθρία, αλλά η ικανοποίηση ενός χρόνιου αιτήματος των συντηρητικών κύκλων του τουρκικού λαού. Ήδη από τη δεκαετία του 1950 και σχεδόν σε κάθε επέτειο της άλωσης, συντηρητικοί οπαδοί συγκεντρώνονταν έξω από την Αγία Σοφία και διαμαρτύρονταν. Το 2015 σε αυτούς προσθέθηκαν για πρώτη φορά και μερικές ομάδες ακραίων εθνικιστών. Έναν χρόνο αργότερα πραγματοποιήθηκε η απόπειρα πραξικοπήματος για την ανατροπή του Τούρκου Προέδρου Ερντογάν. Έκτοτε αυτός άρχισε να αναμειγνύεται, τουλάχιστον φανερά, στο ζήτημα της Αγίας Σοφίας, ώσπου 4 χρόνια αργότερα μετέτρεψε την Αγία Σοφία και πάλι σε τέμενος. Ωστόσο στην προγραμματισμένη μεγάλη προσευχή της Παρασκευής, που έλαβε χώρα λίγες ημέρες αργότερα, η τουρκική προεδρία δεν προσκάλεσε κανέναν από τους εκπροσώπους όλων αυτών των οργανώσεων, που επί χρόνια μάχονταν για τη μετατροπή του μουσείου σε τέμενος.
Η πλέον ικανοποιημένη τουρκική μερίδα πολιτών με τη μετατροπή της Αγίας Σοφίας από μουσείο σε χώρο λατρείας είναι αυτή των αντισιωνιστών Ισλαμιστών, που θεωρεί ότι η Αγία Σοφία είχε πέσει θύμα των σιωνιστών του Ροκφέλερ με εκτελεστικό όργανο τον Γκεμάλ. Επόμενος στόχος αυτών των ακραίων θρησκόληπτων κύκλων είναι η ανάκτηση της Ιερουσαλήμ με το ιστορικό τέμενος Αλαξά. Κατά αυτόν τον τρόπο, η τουρκική προεδρία προσπαθεί να παρουσιάσει αυτόν σαν τον ηγέτη όλων των Σουνιτών, δηλαδή των Ορθοδόξων, μιας και η Αγία Σοφία είναι το έμβλημα της πολιτικής και της θρησκευτικής κυριαρχίας του Σουνιτικού Ισλάμ. Πρακτικά, όσον αφορά το μνημείο, όλα τα ψηφιδωτά με ανθρωπόμορφες παραστάσεις και χριστιανικά σύμβολα που έχουν ανατολικό προσανατολισμό, καλύφθηκαν με κουρτίνες, οι οποίες αποτραβιούνται μετά το πέρας της εκάστοτε Ισλαμικής τελετής. Τα δε υπόλοιπα ψηφιδωτά με παρόμοιες παραστάσεις καλύπτονται με ξύλινες επιφάνειες. Αυτά συνέβησαν στο πρόσφατο παρελθόν στην ορατή επιφάνεια του λόφου της Αγίας Σοφίας. Συνάμα όμως ιδιαίτερο αρχαιολογικό ενδιαφέρον παρουσιάζει η υπόγεια Κωνσταντινούπολη και ιδίως την περιοχή κάτω από την Αγία Σοφία. Η Κωνσταντινούπολη ανοικοδομήθηκε πάνω από το αρχαίο Βυζάντιο, οπότε είναι εύκολο να αντιληφθεί κανείς ότι σχεδόν όλο το υπόστρωμα του εδάφους είναι κούφιο. Με το πέρασμα των αιώνων, μυστικά περάσματα δημιουργήθηκαν για τη διασφάλιση της ζωής των υψηλών προσώπων, συνδέοντας τα κεντρικά οικοδομήματα της πόλης με το σημείο αναφοράς της, την Αγία Σοφία. Εκεί κατέληγαν υπόγειες διαδρομές από το Πατριαρχικό Μέγαρο, την αίθουσα του θρόνου, το παλάτι του Πορφυρογέννητου, την αυτοκρατορική Κινστέρνα, τον υπόδρομο και το Τοπκαπί. Οι πρώτες έρευνες στις στοές αυτές ξεκίνησαν το 1935, αλλά διακόπηκαν λόγω του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου. Το 1945 ξεκίνησαν και πάλι και επικεντρώθηκαν στην άντληση των υδάτων από τους πλημμυρισμένους χώρους, κάτι που δεν επετεύχθη. Το 2005 έλαβαν χώρα οι πιο πρόσφατες και επιστημονικά άρτιες αποστολές. Δίτες εξερεύνησαν μεγάλες υπόστηλες αίθουσες της Βυζαντινής εποχής κάτω από το Τοπκαπί, όπου κύονες επιστεμένοι με περίτεχνα γλυπτά και σταυρούς επισκευάστηκαν για να συγκρατούν τις υπέργειες κατασκευές. Επίσης εντοπίστηκαν 9 πηγάδια γύρω από την Αγία Σοφία, ενώ ερευνήθηκε πλήθος τοών που εξυπηρετεί το σύστημα αερισμού και αφήγρανσης του μνημειώδους κτηρίου. Το 2009 εξερευνήθηκαν άλλες 2 πλημμυρισμένες αίθουσες. Στον πάτο της μίας ανακαλύφθηκαν ευρήματα των νεότερων χρόνων, όπως ξύλα, ένας κουβάς, ένας ανθρώπινος σκελετός και άλλα, ενώ στη δεύτερη μία παλιά αλυσίδα δεσμοτηρίου, θραύσματα από γυαλί των πολυελαίων και των ιαλογραφημάτων και φιαλίδια για αγίασμα, χρονολογούμενα από το τέλος του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου. Επίσης ήλθαν στο φως 2 βυζαντινοί τάφοι. Ο ένας πιθανότατα ανήκει στο νεαρό Άγιο Αντινέγενο, που αποτελεί την πρώτη επιβεβαιωμένη ταφή στην Αγία Σοφία χρονολογούμενη από τον 13ο αιώνα. Να σημειωθεί δε ότι το μνημείο του Δόγη Δάνδολου εντός της Αγίας Σοφίας, που είναι παλαιότερο αυτού του Αντινέγενου, είναι καινοτάφιο, οπότε δεν λογίζεται ως ταφή. Ο δεύτερος τάφος που ανακαλύφθηκε εικάζεται ότι σχετίζεται με τον Πατριάρχη Αθανάσιο τον δεύτερο, ο οποίος εκλέχθηκε από την αμφισβητούμενη σύνοδο του 1450 εν μέσω των σφοδρών διενέξεων μεταξύ ενωτικών και ανθενωτικών. Τέλος, προσφάτως ερευνήθηκαν τα υπόγεια τμήματα στο πέταλο του υποδρόμου που μάλλον χρησιμεύαν ως τάβλη, καθώς και μία στοά που συνέδεε τα αυτοκρατορικά θεωρία με την Αγία Σοφία. Η τελευταία ορθόδοξη λειτουργία που τελέστηκε στην Αγία Σοφία θεωρείται ότι πραγματοποιήθηκε το πρωινό πριν από την άλωση της πόλης. Ωστόσο αυτή δεν ήταν η τελευταία. Στις αρχές του 1919, όταν η Κωνσταντινούπολη βρισκόταν υπό την επικυριαρχία των συμμάχων, η ελληνική δεύτερη μεραρχία στάθμευσε προσωρινά στην πόλη. Τότε μία ομάδα αξιωματικών με επικεφαλής τον ταξίαρχο Αμβρόσιο Φραντζή από την Κυπαρισία και αποτελούμενοι από τον ταγματάρχη Κωνσταντίνο Λιαρωμάτη, τον λοχαγό Σταματίου και τον υπολοχαγό Νικολάου, έχοντας στο πλάι του το στρατιωτικό ιερέα Ελευθέριο Νουφράκη από το Ρέθυμνο, έφυγε κρυφά από το πλοίο της και με τη βοήθεια ενός Έλληνα βαρκάρι αποβιβάστηκε στο Γεράτιο. Από εκεί όλοι μαζί κίνησαν για την Αγία Σοφία. Η πόρτα του τότε τεμένους ήταν ορθάνικτη και μπροστά της έστεκε ένας Τούρκος φύλακας, ο οποίος δεν εμπόδισε την είσοδο των στρατιωτικών. Με γοργό βήμα εκείνοι κατευθύνθηκαν προς την κόγχη, όπου πήραν ένα τραπεζάκι και το χρησιμοποίησαν σαν Αγία Τράπεζα. Ο ιερέας έβγαλε από την τσάντα του όλα τα απαραίτητα σύνεργα και ξεκίνησε τη Θεία Λειτουργία. Τον ρόλο του ψάλτη ανέλαβε ο ταγματάρχης Λιαρωμάτης. Όταν αυτή η σύντομη αλλά ιστορική λειτουργία τελείωσε και οι Έλληνες στρατιωτικοί κατευθύνθηκαν προς την έξοδο, πλήθος Τούρκων είχε συγκεντρωθεί εντός του μνημείου με εχθρικές διαθέσεις.
Τότε ένας Τούρκος αξιωματικός διέταξε το πλήθος να μην προβεί σε καμία ενέργεια, διότι θα έβρισκαν τον πελά τους, εάν καταφέρονταν εναντίον των κατοχικών αξιωματικών. Ο Φραντζής και οι σύντροφοι του έφτασαν στην ακτή, ακολουθούμενοι από το εξαγριωμένο πλήθος. Τη στιγμή της επιβίβασής του στη βάρκα, ένας Τούρκος χτύπησε πισόπλατα τον Παπαλευτέρη με ένα μεγάλο κομμάτι ξύλο, αλλά ευτυχώς ο ιερέας δεν τραυματίστηκε σοβαρά. Τα γεγονότα αυτά μαθεύτηκαν στους συμμάχους, οι οποίοι διαμαρτυρήθηκαν στον Πρωθυπουργό Βενιζέλο για μονομερή και παράνομη ενέργεια. Η Αγία Σοφία δεν είναι μόνο ένα χάρμα οφθαλμών και ένα αρχιτεκτονικό επίτευγμα. Όπως προσφάτως αποδείχτηκε, η ακουστική της ταξίδευε τους πιστούς σε έναν άλλον, από κόσμο. Η βουλγαρικής καταγωγής ιστορικός τέχνης και ειδικός στην ακουστική αρχαιολογία του Πανεπιστημίου Στάνφορντ της Καλιφόρνια Μπισέρα Πέντσεβα μελετά τα ηχητικά κύματα μέσα σε ιστορικά μνημεία και με τη συνεργασία του καθηγητή πληροφορικής Τζόναθαν Άμπελ μετατρέπουν τους ήχους σαν να ακούγονταν μέσα από τα μνημεία αυτά. Όπως για παράδειγμα μια συναυλία συμφωνικής ορχήστρας σαν να είχε πραγματοποιηθεί μέσα στη μεγάλη στοά της πυραμίδας του Χέοπα. Το 2010 η Πέντσεβα έσκασε 4 μπαλόνια μέσα σε διαφορετικούς χώρους της Αγίας Σοφίας και ηχογράφησε τους παραγόμενους ήχους από επίσης διαφορετικά σημεία του μνημείου. Εν συνεχεία τα δεδομένα αυτά τέθηκαν σε ένα ειδικό λογισμικό και αναλύθηκε όλη η ηχητική συμπεριφορά του κτηρίου. Ακολούθως συνεργάστηκε με τη χοροδία Καπέλα Ροουμών από το Πόρτλαντ του Ρεγκόν, που εξειδικεύεται στην εκτέλεση μεσαιωνικών ύμνων. Έτσι ηχογραφήθηκαν οι βυζαντινές ακολουθίες του όρθρου και του εσπερινού, καθώς και διάφοροι ακόμη ύμνοι, οι οποίοι τροποποιήθηκαν από το σχετικό λογισμικό. Το αποτέλεσμα ήταν μοναδικό. Για πρώτη φορά μετά το 1453 ο σύγχρονος άνθρωπος μπορεί να απολαύσει βυζαντινές υμνοδίες, όπως ακριβώς ακούγονταν μέσα στην Αγία Σοφία πριν από 1000 χρόνια. Τεχνικά, τα τεράστια ημιθόλια και οι αψίδες λειτουργούν σαν τεράστια ηχεία που αναπαράγουν διαρκώς τον ήχο, κατευθύνοντας τον κάθε φορά προς διαφορετική κατεύθυνση. Οι ορθομαρμαρώσεις λειτουργούν αντιστρόφως ανάλογα, επιστρέφοντας τον ήχο προς τα ημιθόλια, από όπου όλα συγκεντρώνονται στον κεντρικό τρούλο, μέσω του οποίου διαθλώνται σε κάθε γωνιά του οικοδομήματος. Τούτο σημαίνει πρακτικά ότι μέσα στην Αγία Σοφία η αντίχηση διαρκεί 11 με 12 δευτερόλεπτα, ενώ στις σύγχρονες αίθουσες των συναυλιών η αντίστοιχη διάρκεια είναι 2 με 4 δευτερόλεπτα. Πριν από σχεδόν 1500 χρόνια, ο Μέγας Κωνσταντίνος ανέγειρε τον Άγιο Ιωάννη του Λατερανού στη Ρώμη και την Αγία Ειρήνη στην Κωνσταντινούπολη, που την προόριζε για μητροπολιτική έδρα, καθώς και 2 λαμπρούς ναούς, τον Άγιο Πέτρο και την Αγία Σοφία για απλή θρησκευτική χρήση. Η ιστορική πορεία όμως αντέστρεψε τα αρχικά του σχέδια. Ο Άγιος Πέτρος κατέστη το σύμβολο του Ρωμαιοκαθολικισμού και η Αγία Σοφία αναδείχτηκε σε σύμβολο της Ανατολής. Ένα ακόμη παράδοξο είναι ότι, ενώ ο ναός αυτός ήταν αφιερωμένος στον Θεό, οι Βυζαντινοί τον ταύτισαν περισσότερο με την Παναγία. Αρχιτεκτονικά η άμεση επιρροή της Αγίας Σοφίας στην κατοπινή ναοδομία δεν ήταν η αναμενόμενη, αφού δημοφιλής κατέστη ο τύπος του σταυροειδούς εγγεγραμμένου ναού και ασφαλώς σε μικρότερη κλίμακα. Ο ανώτατος ημάμις της Τουρκίας Αλή Ερμπάς, ο άνδρας που με το σπαθί στο χέρι ανέβηκε στον Ισλαμικό άμβονα κάτω από τον ρούλο της Αγίας Σοφίας την ημέρα της επαναλειτουργίας του Τεμένους, χαρακτήρισε το εν λόγω οικοδόμημα ως ένα από τα πολυτιμότερα μέρη γνώσης, σοφίας και λατρείας στην ιστορία της ανθρωπότητας με ηλικία μεγαλύτερη των 15 αιώνων. Ο ναός της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη από τη φάση της ανέγερσης του μέχρι και σήμερα συνδέεται αναπόσπαστα με την πολιτική, ενώ οι μύθοι που τον περιβάλλουν επιβιώνουν από τη στιγμή της θεμελίωσής του μέχρι τη σύγχρονη εποχή. Σημασιολογικά παραμένει το σύμβολο 2 αντιμαχόμενων θρησκειών και πολιτισμών, ενώ καλλιτεχνικά είναι η κορονίδα της βυζαντινής τέχνης. Για τους ρομαντικούς Έλληνες, που ποτέ δεν θέλησαν να αποδεχτούν την τελεσίδικη απώλεια της Μεγάλης Εκκλησιάς, οι θρύλοι παραμένουν τροφός των λυτρωτικών ονείρων τους.